Σας έχω δείξει ότι έχω το πιο μικρό κινητό στον κόσμο. Αυτή τη στιγμή έχω βάλει τον Κυριάκο Grizzly για wallpaper. Αλλά σήμερα θα σας δείξω κάτι για αυτό το πέρα το πολύ μικρό κινητό το οποίο δεν ξέρατε. Δείτε εδώ, είναι αδιάβροχο. Και να το, απλά το κάνει λίγο έτσι, φεύγει το νερό και είναι πανέτοιμο. Το καλύτερο κινητό. Με ποιο χαρακτήρα από καρτούν λέτε να μοιάζω? Πριν δούμε, γράψτε κάτω στα σχόλια. Για να δούμε, μου σκανάρει το πρόσωπο. Δεν μ' αρέσει αυτή. Πάμε άλλη μια φορά να μας βγάλει κάτι λίγο έτσι πιο να μου μοιάζει, κάτι λίγο πιο ενδιαφέρον.